Είναι δύσκολο, αλλά είναι και ευχάριστο. Γιατί αν δεν ήταν ευχάριστο δεν θα ασχολιόμαστε. Και δεν είναι μόνο η δεύτερη χρονιά, είναι ότι δραστηριοποιούμε από το 1998. Και είχα την τύχη, την ατυχία, μπορεί να είναι και ατυχία, να είμαι στη διοίκηση από το 1998. Και δίνει αυτό όλο, σου δίνει μια μεγάλη χαρά. Δηλαδή η ενασχόληση στην τοπική αυτοδιοίκηση δίνει μια πολύ μεγάλη χαρά, είναι πολύ ενδιαφέρουσα. Αν δεν είναι, καλό είναι κάποιος που δεν του δίνει χαρά να αποχωρήσει. Η Νέα Φιλοθέη ανήκει, είναι κομμάτι του Δήμου Αθηναίων. Και επειδή το γεγονός παρουσιάστηκε μεν στα μέσα σαν πολύ μεγάλο γεγονός, στην ουσία δεν ήταν πολύ μεγάλο γεγονός. Οι κάτοικοι αυτοί, σε ανύποπτο χρόνο και 1-1,5 χρόνο πριν, είχαν έρθει εδώ και με είχαν επισκεφτεί. Γιατί ο Δήμος Φιλοθέης Ψυχικού είναι πολύ κοντά στην περιοχή τους, πολύ κοντινότερα από ότι είναι το Δημαρχείο της Αθήνας, που είναι στο κέντρο της Αθήνας. Το γεγονός ήταν ότι είχε νοικιαστεί από την, αν θυμάμαι καλά, από την ύπαρτη αρμοστία, μία πολυκατοικία, όπου εκεί θα στεγαζόντουσαν 30-40 άνθρωποι maximum, γιατί δεν χωράγε παραπάνω. Και δεν ήταν στα πλαίσια αυτού του προβλήματος του μεταναστευτικού που έχουμε σήμερα. Ήταν στη συνέχεια ενός προγράμματος που υπήρχε στο Δήμο της Αθήνας και ήταν πάντα με τη σύμφωνη γνώμη του Δήμου της Αθήνας. Αυτού του είδους δραστηριότητες δεν γίνονται χωρίς σύμφωνη γνώμη του οικείου Δήμου. Και μιλάμε, η Νέα Φιλοθέη είναι Δήμος Αθηνών. Λοιπόν, όχι. Αν ήταν στο δικό μου Δήμο, δεν θα ήμουν υπέρ αυτής της κατάστασης. Και τι εννοώ. Εάν είναι μια οργανωμένη κατάσταση, πολύ ευχαρίστως. Και εγώ είμαι από αυτούς ο οποίος, δεν ξέρω πόσοι πολλοί είναι, που είναι ντροπή για την πατρίδα μας, να μην μπορούμε να διαχειριστούμε 50-60 χιλιάδες κόσμο. Για μια χώρα των 10 εκατομμυρίων, το να μην μπορεί να διαχειριστείς 50-60 χιλιάδες κόσμο. Χθες το βράδυ στο Καραϊσκάκι ήταν καμία 40-50 χιλιάδες κόσμος και το διαχειρίστηκε η ελληνική αστυνομία. Θα μου πεις είναι το ίδιο, αλλά μιλάω, όχι, το θέλω να δείξω τι σημαίνει 50 ή 60 χιλιάδες κόσμο. Απλώς αυτό θέλει ένα πλάνο, θέλει ένα πρόγραμμα και θέλει καταρχήν αυτό όλο το σχέδιο να ξεκινάει και να εκπορεύεται μέσω από την κεντρική διοίκηση. Δεν μπορεί να είναι αποσπασματικές κινήσεις κάθε μιας περιοχής διαφορετικά ή του εκάστοτε δημάρχου ή του εκάστοτε κατοίκου μιας περιοχής. Εάν υπάρχει ένα οργανωμένο σύστημα, ένα οργανωμένο σχέδιο, μπορούμε να διαχειριστούμε σαν πατρίδα 50 και 60 χιλιάδες κόσμο. Αλίμονο και αν δεν μπορούμε να το κάνουμε. Αν λοιπόν ήταν και στη δικιά μας περίπτωση αυτό που συζητάγαμε ήταν απόλυτα οργανωμένο, θα μπορούσαμε να το κάνουμε. Αν είναι έτσι μια τυχαία παρέμβαση, δεν έχουμε τι να κάνουμε 40, 50, 20, 10, 100, 1000 ανθρώπους και τους πετάμε εκεί που βρίσκουμε την ευκαιρία εκείνη τη στιγμή, όχι, εκεί είμαι αντίθετος. Στην οργανωμένη κατάσταση, και τι είναι οργανωμένη. Να ξέρεις ότι πας κάποιους ανθρώπους να τους φιλοξενήσεις για ένα χρονικό διάστημα που πρέπει να είναι γνωστό. Για πόσο? Για 3 μήνες, όπως ήταν παλιά, ή 1 μήνα τα hot spots, για 6 μήνες, για 2 χρόνια, για μόνιμη εγκατάσταση. Θες να είναι για ένα καλοκαίρι ή θες να είναι για ολόκληρο το χρόνο, άρα πρέπει να επιλέξεις διαφορετικά κτίρια. Άλλο να τον έχεις ένα γήπεδο, γιατί είναι 40 μέρες το καλοκαίρι, και άλλο να πρέπει να περάσει χειμώνα. Αν λοιπόν υπάρξει αυτό το πλήρες σχέδιο εκ μέρους της ελληνικής κυβέρνησης, προφανώς όλοι θα συνδράμουν. Κανένας δεν θα είναι απέναντι. Όχι, δεν ισχύει. Η φήμη του ψυχικού και της φιλοθέης προηγείται της πραγματικότητας. Ίσως κάποιες εποχές και πολύ παλιότερα, και ίσως, εν πάση περιπτώσει, μέχρι την εποχή που όλη η Ελλάδα βρισκόταν σε μια κατάσταση ευδαιμονίας, και εννοώ μέχρι το 2005, 2006, 2007, μπορεί και να ήταν κάτι τέτοιο. Αυτή τη στιγμή δεν ισχύει αυτό το πράγμα. Το ψυχικό και η φιλοθέη κρατάνε αυτή την εικόνα, αυτή τη φήμη, περνάνε προς τα έξω. Εγώ λέω χαρακτηριστικά ότι οι λέξεις ψυχικό και φιλοθέη έχουν ποινικοποιηθεί πια. Αυτό αντιμετωπίζουμε. Αντιμετωπίζουμε ένα θέμα καθαρά ρατσιστικό. Νομίζει όλος ο κόσμος ότι εδώ μένουν μόνο εκατομμυριούχοι. Δεν είναι έτσι. Θα σας πω ένα παράδειγμα. Σε αυτό το Δήμο, μέσω της Εκκλησίας ή μέσω άλλων φορέων, κάνουμε γύρω στα 300 περίπου συσίτια την ημέρα. Μα μια τόσο πλούσια πόλη θα χρειαζόταν να κάνει 300-350 συσίτια την ημέρα. Ο Δήμος προσφέρει τρόφιμα για 120 οικογένειες. Κάθε εβδομάδα προσπαθούμε να τους δίνουμε τα τρόφιμα της εβδομάδας, στη χειρότερη περίπτωση κάθε 15 μέρες. Μα αυτό δεν μπορεί να είναι ταυτόχρονα με τους εκατομμυριούχους. Οι δομές του Δήμου που υποστηρίζουν ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν μεγάλη οικονομική δυνατότητα είναι πάρα πολλές. Θα σας πω ένα παράδειγμα. Το καλοκαίρι κάνουμε να φιλοξενούμε παιδιά μέσα σε αθλητικές εγκαταστάσεις, κάνουμε καλοκαιρινά
camps, αν θέλετε, για ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν δυνατότητα να φύγουν νωρίτερα για διακοπές ή είναι εργαζόμενοι. Φέτος αυτή η προσπάθεια του Δήμου ξεπέρασε τις 2.500 παιδιά. 2.500 παιδιά σε μια πόλη των 27-28.000 κατοίκων. Στη Φιλοθέη ξεκινήσαμε να κάνουμε αυτό το καλοκαιρινό camp πριν από 3 χρόνια με 30-40 παιδιά. Ήταν τόσο λίγα που είχαμε πει ότι δεν αξίζει και τον κόπο. Φέτος κάναμε ρεκόρ 280 παιδιά. Είναι εκρηκτική η κατάσταση αυτή. Η δημοτική φωνηπιακή σταθμή. Κατέτος εξυπηρετούσαμε σχεδόν το 100% των αιτήσεων. Είχαμε 300, 310, 315 αιτήσεις, εξυπηρετούσαμε γύρω στα 300-305 παιδιά. Και κατά τη διάρκεια του χρόνου στην ουσία ερχόντουσαν όλα τα παιδάκια, γιατί τα παιδάκια το χειμώνα στους βρεφονιβιακούς λόγω ασθενειών δεν έρχονται όλα, οπότε μπορείς να το εξυπηρετήσεις. Φέτος έγινε έκρηξη αιτήσεων. Φέτος, ειδικά. Οι αιτήσεις μέχρι και τον Μάιο, μετά αυξήθηκαν, ξεπεράσαν 450. Αυτό δεν είναι αύξηση, αυτό είναι έκρηξη. Στην έκρηξη δεν έχεις τρόπο αμήνης. Είναι αδύνατον να στήσεις δομές για να καλύψεις μία ζήτηση η οποία ξεπερνάει το 60% ξαφνικά μέσα ένα έτος. Η κρίση θερίζει όλη την Ελλάδα, η οικονομική κρίση. Σιγά σιγά φτάνει και στα αστικά και ίσως και στα υπεραστικά σημεία. Αυτό το βιώνουμε και εδώ. Δεν είναι λοιπόν αυτή η πραγματικότητα. Η πραγματικότητα είναι ότι μπορεί να θεωρούνται ότι είναι πλούσια μέρη επειδή κάποιες εποχές οι αξίες γης ήταν μεγάλες. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι αυτοί οι άνθρωποι είναι εκατομμυριούχοι. Τα περισσότερα τα έχουμε κληρονομήσει από τους γονείς μας. Αυτό δεν σημαίνει ότι είμαστε και πλούσιοι εμείς που κληρονομήσαμε. Το να μένεις σε μια περιοχή που έχει σχετικά υψηλή αξία γης δεν σημαίνει ότι και ο ίδιος εκατομμυριούχος. Το βασικότερο πρόβλημα είναι η υποχρηματοδότηση. Αυτό είναι σαφές. Έχουμε φτάσει πια εν σχέση με το 2009-10 που ήταν και οι χρονιές με τα περισσότερα χρήματα προς την τοπική αυτοδιοίκηση. Έχουμε φτάσει αυτή τη στιγμή να πλησιάζουμε η μείωση στα έσοδα από το κεντρικό κράτος κοντά στο 65-67%. Άρα δεν είναι εύκολο να λειτουργήσεις με αυτή τη μείωση των εσόδων. Θα σας πω ένα κλασικό παράδειγμα. Εγώ όταν ανέλαβα 1η Ιανουαρίου 2011, ο προϋπολογισμός των 3 δήμων που συνενώθηκαν για να γίνει ο καινούριος ο Φιλοθέη Ψήκου ήταν 90 εκατομμύρια ευρώ το 2010. Προϋπολογισμός συνενωμένος 3 δήμων, 90 εκατομμύρια ευρώ. Ο φετινός προϋπολογισμός θα υποβάλουν στο Δημοτικό Συμβούλιο δεν μπορεί να ξεπεράσει τα 27. Καταλαβαίνετε λοιπόν τι πράγματα γινόντουσαν με τα 90 εκατομμύρια και τι μπορεί να κάνεις πια με τα 27. Αυτό είναι το βασικότερο θέμα της τοπικής αυτοδιοίκησης. Ότι καλείται η τοπική αυτοδιοίκηση αυτή τη στιγμή να είναι η πρώτη γραμμή αμήνης σε όλα τα επίπεδα, λόγω της οικονομικής, κοινωνικής, πολιτιστικής, όπως θέλετε, κρίσης, πέστε το. Είναι η πρώτη γραμμή αμήνης και τις έχουν πάρει τα όπλα. Δεν γίνεται να λειτουργήσει άλλο αυτή η κατάσταση, να προχωρήσει. Πάρα πολλοί δήμοι έχουν ήδη πτωχεύσει. Κάποιοι είναι σε κατάσταση μνημονίου, όπως είναι και η Ελλάδα, ένας μεγάλος αριθμός δήμων, και κάποιοι, αν συνεχιστεί αυτή η κατάσταση πολύ σύντομα, και όταν λέω πολύ σύντομα εννοώ μέσα στο επόμενο χρόνο, θα πτωχεύσουν και αυτοί. Εάν καταρρεύσει η τοπική αυτοδιοίκηση του πρώτου βαθμού, που είμαστε εμείς, θα καταρρεύσει όλη η Ελλάδα. Όλα τα θέματα που αφορούν πρόνοια, τα αφορούν αλληλεγγύη, ό,τι αφορά τις διανομές τροφίμων κλπ. Περνάνε μέσα από τον πρώτο βαθμό της αυτοδιοίκησης. Αυτό θέλει χρήματα για να γίνει. Προσπαθούμε να κάνουμε πάρα πολλά πράγματα με τον εθελοντισμό, αλλά ο κόσμος πια έχει εξαντληθεί. Η δυνατότητα να προσφέρει ο κόσμος, το βλέπεις κάθε μέρα ότι πέφτει, γιατί πραγματικά και αυτός ο οποίος προσφέρει αρχίζει και αυτός να στερεί τα πράγματα. Αυτό είναι το βασικότερο θέμα της τοπικής αυτοδιοίκησης. Και το δεύτερο για μένα σημαντικότερο είναι η απαξίωση της τοπικής αυτοδιοίκησης σαν θεσμό από το κεντρικό κράτος. Αυτό δυσκολεύει τα χέρια πάρα πολύ αυτών που ασχολούνται με την τοπική αυτοδιοίκηση, απαξιώνει στα μάτια του κόσμου τους ασχολούμενους με την τοπική αυτοδιοίκηση, και δεν είναι μόνο ο δήμαρχος, είναι μια σειρά ανθρώπων. Αυτοί που απαρτίζουν τη Δημοτική Αρχή, την Αντιπολίτευση, του Δημοτικού Συμβούλου, του Κοινοτικού Συμβούλου, τους ανθρώπους που έχουν ενδιαφέρον για την τοπική αυτοδιοίκηση. Όταν τους απαξιώνει στα μάτια του κόσμου, δεν υπάρχει λόγος να ασχοληθεί κάποιος με την τοπική αυτοδιοίκηση. Και βλέπουμε πόσος λίγος κόσμος πια θέλει να ασχοληθεί με την τοπική αυτοδιοίκηση. Καλώς ή κακώς το κεντρικό κράτος και η πολιτική της πρώτης γραμμής βάλανε στο κάδρο της αντιπάθειας και την τοπική αυτοδιοίκηση σιγά σιγά. Εκείνη πρέπει να παλέψουμε. Πρέπει να δείξουμε ότι δεν ξέρουμε, ή ξέρουμε μάλλον, τι γίνεται παραπάνω,
Αλλά εμείς δεν είμαστε σε αυτή την κατάσταση. Τα προβλήματα ήταν της πρώτης τετραετίας. Εκεί ήταν τεράστια τα προβλήματα ενός καλλικρατικού Δήμου. Θεωρητικά και αλίμονο και αν δεν έχει τελειώσει ήδη, πρέπει να έχουν ολοκληρωθεί συνενώσεις σε όλους τους Δήμους. Εμείς τελειώσαμε μέσα σε 1,5 χρόνο. Και θεωρώ ότι το παράδειγμα εδώ αυτού του Δήμου ήταν εξαιρετικό παράδειγμα πώς μπορείς τελικά να συνενώσεις 3 Δήμους και να μην ανοίξει ούτε μύτη. Κανένας δεν κατάλαβε ότι αυτό το οποίο συνέβαινε παλιότερα μέχρι 31 Δεκάτου 2010 στους παλιούς Δήμους, την επόμενη μέρα το πρωί συνεχίστηκε στον καινούριο Δήμο. Εμείς εδώ το λέμε η βελούδινη συνένωση και έτσι ήταν. Δεν υποβαθμίστηκε η παρεχόμενη υπηρεσία ούτε μία στιγμή ούτε μία ώρα. Είναι σίγουρο λοιπόν ότι όλο πια σε όλους τους Δήμους οφείλουν να έχουν ολοκληρώσει αυτή τη συνένωση και τα προβλήματα πλέον ξεκινάνε, τα προβλήματα μιας νέας πόλης, ενός νέου Δήμου, με τις ιδιαιτερότητες που έχουν οι συνενώσεις. Δεν κάνουμε συνένωση ανθρώπων, ούτε μεταφέρουμε πληθυσμούς από τη μια περιοχή στην άλλη. Διοικητική συνένωση κάνουμε. Δηλαδή έχουμε ένα σχήμα διοικητικό το οποίο μπορεί να αγκαλιάσει μια ευρύτερη περιοχή. Να διατηρήσει όλα τα καλά που προσέφεραν οι παλαιοί Δήμοι και να μπορέσει να διώξει αυτά τα οποία ήταν περιττά. Και οικονομικά περιττά και κοινωνικά περιττά. Πολλά πράγματα γινόντουσαν, είτε γιατί ήταν άλλες οι εποχές, όλοι θυμόμαστε πώς ζούσαμε και πριν από 10 χρόνια, και τώρα πια πρέπει να μπούμε στην καθημερινότητα τη σκληρή μεν, αλλά αυτή είναι η πραγματικότητά μας και οφείλουμε να υπηρετούμε και την πραγματικότητα. Σίγουρα είναι. Θα πω όμως κάτι άλλο, γιατί εγώ προσωπικά έχω μια διαφορετική άποψη στο θέμα. Η αποτίμηση της περιουσίας με τον αντικειμενικό προσδιορισμό και σύμφωνα με τις τιμές οι οποίες μπήκαν το 2007 και ισχύουν μέχρι σήμερα, είναι αυτό που λέμε εκτός πραγματικότητας. Αυτό είναι αναμφισβήτητο. Οι τιμές και η προοπτική, γιατί όταν βάζεις τιμές, οι επιτροπές που βάζουν τις τιμές βλέπουν και την προοπτική μιας περιοχής. Οι προοπτικές λοιπόν και η πραγματικότητα του 2007 δεν έχει καμία σχέση με τις προοπτικές ιδιαίτερα του 2016 και με την πραγματικότητα του 2010. Αυτό λοιπόν είναι ένα θέμα. Ότι η αποτίμηση με τον αντικειμενικό προσδιορισμό αυτή τη στιγμή είναι εκτός πραγματικότητας. Το δεύτερο όμως και σημαντικότερο θέμα, και εκεί κάνει ότι επίτηδες μας βάζουν να κοιτάμε τις αντικειμενικές και δεν βλέπουμε το δάσος. Ποιο είναι το δάσος? Οι αντικειμενικές τιμές, όπως είπα, ισχύουν το 2007. Ο φόρος ακίνητης περιουσίας το 2009, τότε ο νόμος λεγόταν ΕΤΑΚ. Η εγγραφή στον προπολογισμό του κράτους με τις ίδιες αντικειμενικές τις σημερινές, με αυτές τις ίδιες που υπάρχουν και σήμερα, ήταν 280 εκατομμύρια ευρώ. Με τις ίδιες αντικειμενικές, σήμερα ο φόρος ακίνητης περιουσίας, που τώρα λέγεται ένφια, κάποτε λεγόταν φόρος μεγάλης ακίνητης, όπως θέλετε να το πούμε. Ο σημερινός φόρος ακίνητης περιουσίας που έχει εγγραφεί στον προπολογισμό είναι 3,4 δις. Με τις ίδιες αντικειμενικές. Άρα, πού είναι το πρόβλημα? Η εγγραφή και τα χρήματα που θέλει να εισπράξει το κεντρικό κράτος μέσω της φορολογίας ακινήτων ή αντικειμενική? Ας ξαναγυρίζαμε στα 280 εκατομμύρια του 2009 και ας ήταν όσο θέλανε αντικειμενικές. Κανένας δεν θα είχε πρόβλημα. Για να δείτε και την κλιμάκωση των φόρων ακίνητης περιουσίας με τις ίδιες αντικειμενικές. Δεν φταίνει οι αντικειμενικές στη συγκεκριμένη περίπτωση. Φταίει το κράτος, διαπαραταξιακά, διακομματικά, διαχρονικά, που θέλει να εισπράξει τόσα πολλά χρήματα μέσω της φορολογίας των ακινήτων. Κλιμάκωση, 280 εκατομμύρια το 9. 420 εκατομμύρια είχαν εγγραφεί το 10 και λέγαμε καλά, οι άνθρωποι έχουν τρελαθεί. Είναι δυνατόν να εισπράξουν ποτέ 420 εκατομμύρια? Μα πώς μας φαίνονται σήμερα τα 420 στα 3,4 δις για τρίτη χρονιά? Μα δεν υπάρχουν αυτά τα χρήματα πια. Όχι, δεν υπάρχουν εδώ. Δεν υπάρχουν πουθενά. Όταν καλείται όλη η Ελλάδα να δώσει 3,4 δις, μα δεν έχουν οι Έλληνες να δώσουν για ένα έτος για φόρο μόνο ακίνητης περιουσίας, αφήσει όλους τους άλλους φόρους που αυξάνονται όλοι. Φόρος εισοδήματος, ΦΠΑ, αυτή είναι η έμεση φόρη. Μα μόνο για ακίνητα μπορεί να πληρώνουμε 3,4 δις τρίτη συνεχή χρονιά και να έχει εξαγγελθεί ότι και το 2017 θα είναι το ίδιο? Μα δεν υπάρχουν αυτά τα χρήματα. Έχει γίνει κούρεμα καταθέσεων μέσω της φορολογίας. Αυτό έχει συμβεί στην Ελλάδα. Τα χρήματα αυτά φεύγουν από τις τράπεζες, που ήταν το περίσσευμα των ανθρώπων, και τα έχουμε πληρώσει όλα σε φόρους ακίνητης περιουσίας, φόρο εισοδήματος, ΦΠΑ. Μην κοιτάμε λοιπόν μόνο τις αντικειμενικές.
Να κοιτάμε και τι θέλουμε να εισπράξουμε. Γιατί, όπως είπα και πριν, ας ξαναγυρίζαμε στα 280 εκατομμύρια και κανένας μας δεν θα είχε πρόβλημα. Προφανώς. Αλίμονο. Και αυτό είναι το οποίο θέλει και το Σύνταγμα της Ελλάδος και ο νομοθέτης, και αυτό είναι που θέλει ο κόσμος. Να μπορεί κάποιος, ένας Δήμος δηλαδή, σύμφωνα με τις δυνάμεις του και με τα οικονομικά του, να μπορέσει να επιβιώσει μέσα από αυτή την οικονομική κρίση. Η αυτοτέλεια λοιπόν είναι πάρα πολύ σημαντική, η οικονομική αυτοτέλεια. Γιατί μόνο οι Δήμοι ως φορέας που είναι πολύ πιο κοντά στον κάτοικο, στο δημότη, μπορεί να ξέρει τα προβλήματα της περιοχής και να μην δίνει χρήματα σε πράγματα τα οποία δεν χρειάζονται. Αυτό όμως για να γίνει σημαίνει ότι πρέπει να υπάρχει ένα είδος φορολογίας τοπικής. Γιατί τα ανταποδοτικά τέλη δεν είναι φορολογία. Τα ανταποδοτικά τέλη είναι η συμφωνία της Δημοτικής Αρχής του Δήμου με το Δημότη για το θέμα των σκουπιδιών και του ηλεκτροφωτισμού. Τίποτα άλλο. Όχι ο πολιτισμός, όχι ο αθλητισμός, όχι το πράσινο, όχι η κοινωνική πολιτική, όχι η αλληλεγγύη. Μόνο το κομμάτι που αφορά την περισυλλογή των σκουπιδιών και τον ηλεκτροφωτισμό της πόλης. Αυτή είναι η συμφωνία με τους κατοίκους. Όλοι οι υπόλοιποι λοιπόν έμεση, αν θέλετε, φόροι που είναι το δημοτικός φόρος και το τέλος ακίνητης περιουσίας, το 3 της χιλής της περιουσίας μας. Όταν το κεντρικό κράτος παίρνει, όπως είπαμε, 3,4 δις. Με αυτά τα χρήματα δεν μπορεί να υπάρχει οικονομική αυτοτέλεια. Εάν λοιπόν κάποιοι πολιτικοί, πάλι διακομματικά, υποστηρίζουν ότι κάποια στιγμή ο φόρος ακίνητης περιουσίας πρέπει να έρθει στους Δήμους, ναι, αλλά με μια βασική προϋπόθεση. Όχι ο Δήμος να εισπράττει χρήματα τα οποία θα τα οδεύσει σε ένα κεντρικό άλλο ταμείο για να μοιραστούν σε κάποιους άλλους Δήμους. Αν είναι ο Δήμος να γίνει εισπράκτορας των φόρων του, είναι φόροι που θα τα χρησιμοποιήσει για το Δήμο του. Θα σας πω ένα παράδειγμα. Αυτή η περιοχή εδώ, μέσω της ΔΟΗ Ψυχικού, ο φορέας που διαχειρίζεται είναι η ΔΟΗ Ψυχικού. Η ΔΟΗ Ψυχικού χειρίζεται περιοχές παλιό ψυχικό, νέο ψυχικό και Φιλοθέη. Εισπράττει μόνο για τον έμφυα 85 εκατομμύρια ευρώ το χρόνο. Η κατανομή του κεντρικού κράτους προς το Δήμο Φιλοθέης Ψυχικού είναι 3,5 εκατομμύρια ευρώ. Εάν είναι λοιπόν να οδεύσουν τα 85 εκατομμύρια, το οποίο δεν τα χρειάζεται ο Δήμος, γιατί αν τα έπαιρνε τα 85 θα είχε γίνει Μοντεκάρλο σε 6 μήνες. Είναι σαφές αυτό, από τα 3,5 πάει στα 85. Ο Δήμος δεν χρειάζεται 3,5, χρειάζεται 4,5, 5,5, 6,5 μάξιμο. Αν ήταν λοιπόν ο φόρος ακίνητης περιουσίας να είχε φτάσει στα επίπεδα αυτά που χρειάζεται ο Δήμος, μιλάμε τότε για μία μείωση του φόρου ακίνητης περιουσίας κατά 80-85%. Μα ποιος δεν θα το ήθελε. Ταυτόχρονα όμως κάποιοι άλλοι Δήμοι δεν θα έχουν να ζήσουν. Αν είναι λοιπόν ο Δήμος αυτός ή ο κάθε Δήμος να μαζεύει τα χρήματα, να τα δίνει σε ένα κεντρικό ταμείο και από εκεί να οδεύσει σε άλλο Δήμο, όχι. Εγώ προσωπικά δεν δέχομαι να κάνω το φοροεισπράκτορα. Να φύγει δηλαδή το βάρος από τη ΔΟΗ Ψυχικού και να περάσει στο Δήμο. Αν είναι να υπάρχει μια τοπική φορολογία για να μπορεί κάθε Δήμος να κανονίζει τα του οίκου του, ναι, συμφωνώ. Δυστυχώς δεν γίνονται πάρα πολλά πράγματα. Τι θέλω να πω. Υπήρχε ένα εθνικό σχέδιο και υπήρχε και ένα περιφερειακό σχέδιο. Καλώς ή κακώς η περιφέρεια αποφάσισε να το αλλάξει. Καλά έκανε. Μέχρι στιγμής όμως δεν έχουμε προχωρήσει στην επόμενη φάση και έχουν περάσει 2 χρόνια. 2 χρόνια κλείσαμε το Σεπτέμβριο. Το πρόβλημα παραμένει εκρηκτικό και θα σκάσει κάποια στιγμή στην Αττική. Πρέπει λοιπόν να πάρθουν γρήγορα οι αποφάσεις, γιατί η λογική της περιφερειάς, η οποία δεν είναι λάθος, σωστή είναι μεν, πρακτικά ανέφικτη δε. Κάθε Δήμος με τον Α ή με τον Β τρόπο να διαχειρίζεται τα δικά του απορρίμματα, στην πράξη δεν μπορεί να εφαρμοστεί παρά το νωρίτερο σε 10, 12, 15 χρόνια. Μόνο και μόνο η χωροθέτηση των χώρων με προσφυγές που θα γίνουν 100%. Και θα πάει σε Συμβούλιο Επικρατείας και όταν θα αποφασίσει ή οτιδήποτε αυτό θα περάσουν πάρα πολλά χρόνια. Μόνο και μόνο για τη χωροθέτηση, όχι για την κατασκευή, όχι για τη λειτουργία. Απλώς και μόνο για τη χωροθέτηση που είναι το πρώτο στάδιο. Το πρώτο στάδιο. Πριν κάτσεις να σκεφτείς τι θα κάνεις, πρέπει να έχεις χωροθετήσει. Αυτό σε δομημένες περιοχές σαν και αυτήν εδώ. Και σε όλη την Αττική είναι σχετικά δύσκολο. Δεν είναι εύκολη υπόθεση. Πού θα βρεις εδώ χώρο, στο Δήμο Φιλοθέης Ψυχικού, που δεν υπάρχει ούτε τετραγωνικό, να χωροθετήσεις χώρο, όχι για χωματερή. Δεν λέει κανένας αυτό. Ακόμα ένα είδος αμαξοστασίου για να διαχειρίζεις και μόνο τα αυτοκίνητά σου. Πού? Δεν υπάρχουν οι χώροι, δεν υπάρχουν τα στρέμματα στις δομημένες περιοχές. Δεν είμαστε σε εκτός σχεδίου περιοχές ή
στις παρυφές του νομού Αττικής, όπου υπάρχουν ανοιχτοί χώροι και υπάρχει δυνατότητα. Εδώ είναι κατοικήσιμες, κατοικημένες, δομημένες περιοχές. Δηλαδή στην Κυψέλη πώς θα χωροθετήσεις, πού θα χωροθετήσεις. Λέω ένα παράδειγμα. Στο Δήμο της Αθήνας πού θα χωροθετήσεις, εκτός από 1-2 σημεία που έχει, αλλά και δεν επαρκούν για όλο το Δήμο της Αθήνας. Σε κανένα Δήμο εύκολα εδώ γύρω-γύρω δεν μπορεί να υπάρχει. Στο Μητροπολιτικό Κέντρο εννοώ. Πρέπει λοιπόν να βρεθεί ένας τρόπος, δεν λέω να συνεχιστεί η σημερινή κατάσταση, πρέπει να βρεθεί πάντως ένας άλλος τρόπος. Πρέπει να χωροθετηθούν κάποιοι άλλοι χώροι, 3 ή 4 στην Αττική, με μια μοντέρνα τεχνολογία που δεν θα επηρεάζει, ούτε θα δυσχεραίνει τη ζωή των κατοίκων. Κανένας δεν θέλει να ενοχλήσει το γείτονά του. Σε καμία περίπτωση. Ούτε κανένας αισθάνεται ότι εγώ θα σου φέρνω σε σένα τα σκουπίδια και κόψει το λαιμό σου. Όχι, δεν το σκέφτεται κανένας αυτό. Όλοι καταλαβαίνουμε το πρόβλημα και όλοι προσπαθούμε να το διαχειριστούμε. Απλώς, αν περιμένει κάποιος να γίνει η διαχείριση μέσα σε κατοικημένες περιοχές, αυτό είναι σχετικά δύσκολο. Δεν λέω ακατόρθωτο, αλλά και θέλει χρόνο. Εδώ είναι λοιπόν ένα θέμα με την περιφέρεια. Τι θα απογίνει αυτή η ιστορία. Εμείς είμαστε ο πρώτος βαθμός αυτοδιοίκησης, η περιφέρεια είναι ο β' βαθμός αυτοδιοίκησης. Δεν είναι κάτι το οποίο είναι ελεγκτής και ελεγχόμενος. Δεν έχουμε αυτή τη σχέση. Η περιφέρεια έχει τις αρμοδιότητές της ως δεύτερος βαθμός αυτοδιοίκησης και εμείς ως πρώτος βαθμός αυτοδιοίκησης έχουμε τις δικές μας αρμοδιότητες. Η περιφέρεια έχει το όπλο βέβαια ότι διαχειρίζεται το ΕΣΠ. Και εκεί εμείς σαν εκπρόσωποι του πρώτου βαθμού αυτοδιοίκησης ζητάμε και εμείς να έχουμε ένα κομμάτι του ΕΣΠ να το διαχειριστούμε μόνοι μας και να μην έχουμε να κάνουμε με την περιφέρεια. Εκεί, αυτό είναι όλο. Δεν είναι μια περίπτωση ότι μπορεί να έχει καλές ή κακές σχέσεις. Είναι ξεκάθαρες, νομικά κατοχυρωμένες σχέσεις.